Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουμε, και το κάνουμε σχεδόν όλοι, είναι ότι μπερδεύουμε την αναβλητικότητα με την τεμπελιά. Η τεμπελιά είναι βαθιά αδιαφορία και κρυμμένη ψυχολογική παθογένεια. Η αναβλητικότητα, αντίθετα, είναι υπερανάλυση, άγχος και συχνά τελειομανία. Δεν έχει να κάνει με το ότι δεν θέλεις. Έχει να κάνει με το ότι κάτι μέσα σου σε μπλοκάρει γιατί περιμένει τις ιδανικές συνθήκες που φυσικά δεν έρχονται ποτέ. Και τι κάνεις μέχρι τότε? Ασχολείσαι με κάτι πιο άμεσο, πιο γνώριμο, πιο εύκολο. Το κινητό. Φεύγουν οι μέρες, οι μήνες, τα χρόνια, έχουν ασπρίσει τα μαλλιά σου, τα γένια σου και ακόμη δεν έχεις τελειώσει ούτε εκείνο το χαρτί που έγραφες στα σχέδιά σου. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος σε αυτό το βίντεο και θα σου εξηγήσω όχι μόνο τι συμβαίνει, αλλά και πώς μπορείς εύκολα και απλά να απαλλαγείς από αυτές τις καταστάσεις και να επιτύχεις ακριβώς αυτά που ονειρεύεσαι. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής. Μέσα από αυτή την άειλη τεχνολογία μαθαίνουμε πώς να δημιουργούμε ευεξία, όχι μόνο στο σώμα, αλλά και σε ό,τι δεν φαίνεται. Καλώς ήλθες σε ένα χώρο με επίγνωση, ενέργεια και λίγη χιουμοριστική σοφία. Πάμε! Αναβλητικότητα δεν σημαίνει είμαι τεμπέλης και περιμένω να με μαζέψει η μαμά μου από το πάτωμα. Όχι. Σημαίνει ότι τρέχει λογισμικό στο κεφάλι μου που μου λέει να ξαναμπω στο Instagram για 18η φορά. Είναι πρόγραμμα και το πρόγραμμά σου ξεκινάει κάθε πρωί με τον ίδιο τρόπο. Ο εγκέφαλός μας λειτουργεί κυρίως με μοτίβα, επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές που με τον καιρό γίνονται αυτόματες. Και το πιο ισχυρό μοτίβο της ημέρας βρίσκεται στα πρώτα λεπτά αφού ξυπνήσεις. Δώσε προσοχή. Ξυπνάς. Πριν σηκωθείς, πριν συνειδητοποιήσεις πού βρίσκεσαι, το χέρι απλώνει αυτόματα για το κινητό. Και μόλις ανοίξει η οθόνη, μάτεψε. Game over. Αντί να ξεκινήσεις τη μέρα με καθαρό μυαλό, σε σύνδεση με τη συνειδητότητά σου, στο τι θέλεις να κάνεις σήμερα και στο πώς διαλέγεις να εκφράσεις τον εαυτό σου, ξεκινάς ένα digital road trip που τελειώνει επί της ουσίας πολλές ώρες μετά στη σελίδα που λέει «Αγόρασε τώρα χαλί που κάνει και για γιόγκα και για power nap». Ξέρω ότι την ώρα που το κάνεις δεν καταλαβαίνεις και μόνο τώρα που σου το λέω το συνειδητοποιείς, αλλά πίστεψέ με, αυτή η λούπα είναι ίδια κάθε μέρα. Είναι αυτό που ονομάζουμε νευρολογικό trigger. Ένα ερέθισμα που δίνει το σύνθισμα για να ξεκινήσει μια ολόκληρη αλυσίδα συμπεριφορών. Και μόλις ενεργοποιηθεί, εσύ απλώς ακολουθείς. Πολλοί άνθρωποι που δουλεύουν μαζί μου συνηθίζουν να λένε «Μα δεν είναι κακό να χαζεύω λίγο το πρωί, να ενημερωθώ, να πάρω ιδέες?» Ναι, αν έμενες το λίγο, αλλά δεν μένει. Μπαίνεις για 5 λεπτά και ξαφνικά έχει περάσει μισή ώρα και εσύ μπορεί να μην έχεις σηκωθεί ακόμη και από το κρεβάτι. Και όχι μόνο αυτό. Έχεις ήδη φορτώσει το νευρικό σου σύστημα με πληροφορία, συγκρίσεις, ερεθίσματα, ακόμη και ενοχές. Ξεκινάς δηλαδή τη μέρα σου σε κατάσταση, μάντεψε, απορρίθμισης. Και δεν το λες και ιδανική κίνηση, αν θες να αλλάξεις τον κόσμο δηλαδή ειδικότερα, ή τέλος πάντων πιο ρεαλιστικά να τελειώσεις εκείνο το email που έχεις αναβάλει από πέρυσι. Ξεκινάς τη μέρα σου ήδη πίσω, με έναν εγκέφαλο σε υπερδιέγερση, έναν καφέ στο χέρι και μια φωνή στο κεφάλι που λέει «Έχεις πολλά να κάνεις την ώρα που ήδη νιώθεις κουρασμένος χωρίς να έχεις κάνει τίποτα». Και κάπου εκεί ξεκινάει το ωραίο. Νιώθεις ενοχές που δεν ξεκίνησες καλά, οπότε για να ξεχαστείς, τι κάνεις? Ξαναπαίρνεις το κινητό. Κάπως έτσι η αναβλητικότητα πατάει γκάζι και λέει «Αφού δεν μου βγήκε το πρωί, δεν πειράζει. Θα το πιάσω από το μεσημέρι. Και μετά από το απόγευμα. Και μετά αύριο. Οπωσδήποτε αύριο». Αναβλητικότητα δεν είναι τεμπελιά. Είναι ένας τρόπος με τον οποίο ο εγκέφαλός μας προσπαθεί να αποφύγει την υπερφόρτωση. Αλλά όταν ξεκινάς την ημέρα με μίνι καταιγίδα στο νευρικό σου σύστημα, τι να σου κάνει κι αυτός? Προσπαθεί να σε προστατεύσει και σε βάζει να βλέπεις βίντεο με γατάκια ή συνταγές για ψωμί με λιγότερη γλουτένη ή influencers
που ήδη πήγαν γυμναστήριο και εσύ δεν έχεις πλύνει ούτε δόντι. Και η ηρωνία, όλα αυτά τα κάνεις για να πάρεις μπρος, αλλά τελικά σε πάνε πιο πίσω. Και όχι, δεν χρειάζεται να σηκώνεσαι σαν μοναχός στις 4:30 το πρωί και να λούζεσαι με παγωμένο νερό για να είσαι παραγωγικός. Αλλά το να ξεκινάς τη μέρα με επαφή με τον εαυτό σου και όχι με τον αλγόριθμο, αυτό ναι, κάνει τη διαφορά. Όταν αναβάλεις, δεν είναι επειδή δεν έχεις θέληση. Ο εγκέφαλός σου προσπαθεί να σε προστατεύσει από κάτι που θεωρεί απειλητικό, όπως για παράδειγμα το άγχος της αποτυχίας. Την ιδέα ότι πρέπει κάτι να είναι τέλειο ή απλώς μια δραστηριότητα που σου φαίνεται βαριά. Σε εκείνη τη στιγμή ενεργοποιείται ο μετοπιαίος φλοιός που είναι υπεύθυνος για την οργάνωση και τη λήψη αποφάσεων, αλλά έρχεται σε σύγκρουση με τον άλλο φίλο μας, το μετεχμιακό σύστημα, το οποίο θέλει άμεση ευχαρίστηση και άμεση ασφάλεια. Και τότε χάνεις. Ή μάλλον παραδίδεσαι στο εύκολο. Μη φρικάρεις όμως, υπάρχει διαφυγή. Το πιο ισχυρό εργαλείο που έχεις είναι το σώμα σου. Όταν αλλάζεις φυσική κατάσταση, αλλάζει και η νοητική. Αλλά πρέπει να γίνει πριν ενεργοποιηθεί το παλιό μοτίβο. Οπότε, δοκίμασε το εξής. Μόλις ξυπνήσεις, μην ακουμπείς το κινητό. Σήκω. Βάλε χρονόμετρο 3 λεπτών. Όχι στο κινητό. Περπάτα μέσα στο σπίτι. Όχι για να κάνεις βόλτα, αλλά για να δηλώσεις τον εγκέφαλο. Ξεκινήσαμε. Και ταυτόχρονα πες δυνατά ή ψιθυριστά, αν έχεις κόσμο ασφαλώς, το εξής. Δεν χρειάζεται να συμβεί κάτι τέλειο. Απλώς ξεκινάω. Πες το ξανά και ξανά. Μπορεί να σου φανεί ανόητο στην αρχή, αλλά το σώμα σου παίρνει σήμα, χωρίς στόχος, χωρίς απόδοση. Απλώς να το κάνεις για να ξαναπάρεις τα ενία της πρώτης πράξης της ημέρας. Αμέσως μετά μπες στο μπάνιο και κάνε τη ρουτίνα σου. Στη συνέχεια πήγαινε στην κουζίνα και ετοίμασε το πρωινό σου ή το ρόφημά σου. Ό,τι κάνεις τέλος πάντων σύμφωνα με τη συνήθειά σου. Μετά κάθισε κάπου ήσυχος και γράψε σε ένα χαρτί, όχι σε ηλεκτρονικό μέσο, 3 πράγματα που για σένα είναι απαραίτητο να γίνουν μέσα στη μέρα. Επαναλαμβάνω, μόνο 3 πράγματα που έχεις ανάγκη να τα κάνεις, ώστε να αισθάνεσαι εντάξει με τον εαυτό σου, τις ανάγκες σου, αλλά και το στόχο της ζωής σου. Μετά από αυτό, συνέχισε την ημέρα σου και θα σου πρότεινα, αν μπορείς, για μισή ώρα περίπου ακόμη, να μην κοιτάξεις το κινητό σου για κανένα λόγο. Ακούγεται απλό, αλλά να είσαι σίγουρος πως στην αρχή θα σου φανεί πολύ δύσκολο. Το μυαλό λατρεύει τη ρουτίνα και δεν του αρέσουν οι αλλαγές. Εσύ όμως να επιμείνεις και σε 14 ημέρες θα δεις τεράστια αλλαγή. Αν κάνεις το challenge ακριβώς όπως σου το λέω, γράψε μου αν θέλεις τι αποτελέσματα είχες κάτω στα σχόλια. Πολλοί άνθρωποι που έρχονται στο γραφείο μου κουβαλάνε ντροπή για το ότι δεν προλαβαίνουν ή δεν ξεκινούν ποτέ και στο τέλος ξέρεις τι ανακαλύπτουν? Ότι δεν είναι έλλειψη θέλησης, είναι παγιωμένος νευρικός προγραμματισμός. Η αναβλητικότητα συχνά είναι αποτέλεσμα ενός συστήματος που βρίσκεται σε μόνιμη υπερδιέγερση. Το νευρικό σύστημα δεν είναι τεμπέλικο, είναι κουρασμένο. Γι' αυτό και η προσέγγιση πρέπει να είναι ήπια, με επίγνωση και με μικρές πράξεις επανεκκίνησης. Ως κορσμοενεργειακή θεραπεύτρια, έχω συναντηθεί πολλές φορές με το φαινόμενο της αυτοπαρεμπόδισης, όπου το άτομο καθυστερεί σκόπιμα την έναρξη μιας εργασίας για να έχει μια δικαιολογία σε περίπτωση αποτυχίας. Επιπλέον, η τελειομανία μπορεί να οδηγήσει μια χαρά σε παραίτηση. Η αλλαγή δεν ξεκινάει όταν είσαι έτοιμος. Δεν χρειάζεσαι ώρες, δεν χρειάζεσαι τελειότητα, δεν χρειάζεσαι υπερπροσπάθεια. Χρειάζεσαι ένα μικρό ναι στην αρχή της ημέρας. Ένα μικρό σπάσιμο του παλιού μοτίβου. Ένα βήμα πριν το κινητό. Πριν ξεχάσεις τι ήθελες τα αλήθεια να κάνεις. Αν και εσύ αναγνωρίζεις τον εαυτό σου τέτοια θέματα και θέλεις απλά να μιλήσεις ή να τα δουλέψεις μαζί μου, θα σου έχω αφήσει email επικοινωνίας κάτω στην περιγραφή. Σε κάθε περίπτωση, αν είσαι καινούριος, κάνε εγγραφή, χτυπά το καμπανάκι των ειδοποιήσεων, δώσε μας ένα like και μοιράσου το βίντεο με τους φίλους σου για να μεγαλώσει η κοινότητά μας με ανθρώπους που έχουν κοινή θέαση για τα πράγματα με εμάς. Και όπως πάντα, γράψε μου ελεύθερα το σχόλιο σου
Γιατί με ενδιαφέρει πολύ. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχεις τον εαυτό σου.